Αγαπημένοι μας αθλητές και αθλήτριες, αγαπητοί φίλοι, θέλουμε να συγχαρούμε όλα τα παιδιά που συμμετείχαν στους αγώνες αυτούς. Για εμάς όλοι είστε νικητές, γιατί το σημαντικότερο δεν είναι μόνο το αποτέλεσμα, αλλά η συμμετοχή, η εξέλιξη και η εμπειρία. Μέσα από τον άνεμο, τα κύματα και την πρόκληση κάθε ιστιοδρομίας δείξατε τι σημαίνει αθλητικό ήθος, ομαδικότητα και ψυχή. Είμαστε πραγματικά περήφανοι για όλους σας. Οι απόλυτοι πρωταγωνιστές είναι τα παιδιά, κανείς άλλος. Σε αυτούς αξίζουν όλα τα συγχαρητήρια. Η τελευταία φορά που έγιναν αγώνες εδώ, αν δεν κάνω λάθος, ήταν το 1996, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι είναι πολλά χρόνια. Θέλουμε ο αγώνας να καθιερωθεί και γι' αυτό θα θέλαμε να πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους τους συλλόγους που στήριξαν αυτό το εγχείρημα. Είμαστε περήφανοι που η ιστιοπλοϊκή μας οικογένεια μεγαλώνει. Συγχαρητήρια για τη διοργάνωση. Ακόμα μια φορά στα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Έχουμε δείξει στα παιδιά ότι είμαστε εδώ και ό,τι χρειαστούν είμαστε δίπλα τους. Συγχαρητήρια στο διοργανωτή σύλλογο. Χαίρομαι που βλέπω νέους ανθρώπους. Ήμουν εδώ το 1996 με άλλο ρόλο. Συνέχιστε την προσπάθεια. Πολλά συγχαρητήρια σε όλους τους αθλητές. Πολλά συγχαρητήρια στο Συμβούλιο. Μεγάλη επιτυχία που κάνουν από τόσα χρόνια που και εγώ ήμουν εδώ, με άλλη ιδιότητα κι εγώ. Πολλά συγχαρητήρια σε όλους σας. Στα παιδιά έχω κάτι να πω. Συνεχίστε να ασχολείστε με την ιστιοπλοεία, γιατί θα δείτε ότι μαθαίνοντας να παλεύετε με τα κύματα τώρα στην ιστιοπλοεία, μεγαλώνοντας θα μάθετε να παλεύετε με τα κύματα της ζωής. Μια ξεχωριστή αναφορά θα θέλαμε να κάνουμε σε 3 ανθρώπους. Χάρη σε αυτούς ο ναυτικός όμιλος Βιών υπάρχει, τον Νίκο τον Περάκη, τον Ολυμπιονίκη Τάσο τον Γαβρίλη και τον Παναγιώτη τον Μπιμπίνη, την Σκουτάλα. Και θα θέλαμε να τους δώσουμε ένα μυστικό από αυτόν τον αγώνα. Αν δεν ήταν αυτοί, δεν θα ήμασταν και εμείς εδώ. Χαρά, συγκίνηση, ευγνωμοσύνη, εγώ προσωπικά και ο Τάσος και ο Παναγιώτης, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τι κάνετε για μας. Θέλω να συγχαρώ τον Ναυτικό Όμιλο Βιών για αυτή την υπέροχη διοργάνωση. Όλες τις ομάδες, τους αθλητές και τους συνοδούς που ήρθατε από μακριά, από την Πύλο, από την Καλαμάτα, από το Γήθιο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας και εμείς ευχόμαστε, όπως είπε και ο Γιώργος ο Τάτουλος, να καθιερωθεί μια τέτοια διοργάνωση.